Αγαπητοί συμπατριώτες, με συγκίνηση και σεβασμό παρακολουθήσαμε την αναβίωση των αναστενάριδων στο κονάκι του Αναστάση από το Σύλλογο Αναστενάρια του Λαγκαδά Θεσσαλονίκης. Για μένα προσωπικά και για την ελληνική λύση, αυτό το έθιμο δεν είναι απλώς φολκλόρ. Είναι η ζώσα φλόγα της αδιάσπαστης συνέχειας του ελληνισμού, η ψυχή της Θράκης μας και η βαθιά μας ορθόδοξη πίστη. Σε καιρούς που κάποιοι επιδιώκουν την πολιτιστική ισοπαίδωση, τα αναστενάρια μας θυμίζουν τις αξίες μας. Πίστη, πατρίδα, παράδοση. Είναι η απόδειξη ότι η Ελλάδα αντιστέκεται και πιστεύει. Ως τομεάκης πολιτισμού δεσμεύομαι για τη στήριξη και προστασία αυτών των ιερών παραδόσεων, ώστε να μεταλαμπαδευτούν στις επόμενες γενιές. Συγχαρητήρια για άλλη μια φορά στους αναστενάριδες και σε όλους όσους κρατούν ζωντανή την πολιτιστική μας κληρονομιά. Σας ευχαριστώ.